Εγώ έχω αυξήσει 7 μυϊκά κιλά πάνω. Έχω 12 κιλά σε 2,5 μήνες και στην αυτοσύνη. Συγχαρητήρια! Έχω χάσει 8 κιλά με τα προϊόντα και θα γεμάσω το σπίτι. 7 κιλά σε 1,5 μήνα. Βάσει 9 κιλά σε 2,5 μήνες και τα σπήρα τα τελευταία 5 χρόνια. Σε 3 μήνες έχασα 12 κιλά και συμπληρώνω 12 χρόνια. Μείω 15 κιλά και νιώθω υπέροχα. Με 16 κιλά έχω χάσει μέσα σε 3 μήνες, πρώτη φορά που τα διατηρώ ένα χρόνο. Μείω 13 κιλά σε 2,5 μήνες. Μείω 14 κιλά σε 3 μήνες και μετά 7 χρόνια. Μείον 20 κιλά σε 5 μήνες. 14 κιλά μείον μέσα σε 2,5 μήνες. Έχασα σε 3 μήνες 20 κιλά για ενέργεια full και τα διατηρώ πάνω από 3 χρόνια. Έχω χάσει 25 κιλά σε 6 μήνες και τα διατηρώ 3 χρόνια. Έχω 20 κιλά σε 5 μήνες. Μείω 27 κιλά σε 6 μήνες και τα διατηρώ 8 χρόνια. Μείω 30 κιλά για 6 μήνες. Μέσα σε 11,5 μήνες θα χάσει 46 κιλά για να τα διατηρεί πλέον 3,5 χρόνια. Έδιωξα 54 κιλά σε ένα χρόνο